Καλημέρα. Σήμερα θα σας παρουσιάσω έναν τρόπο, μια προσπάθεια για να φτιάξω βασιλικό πολτό τώρα που οι συνθήκες εδώ στην περιοχή μου είναι πολύ δύσκολες. Υπάρχει απόλυτη ξηρασία και δεν έχουν τα μελίσια τη δυνατότητα να βρίσκουν φαγητό έξω από την Κυψέλη. Σε τι συνίσταται η προσπάθεια? Έχω πάρει 2 κυψέλες, μία και μία 2, που τις έβαλα κοντά τη μία στην άλλη. Πάνω από κάθε κυψέλη έβαλα βασιλικό διάφραγμα και έβαλα ένα κοινό πάτωμα για τις 2 κυψέλες. Αυτό το κοινό πάτωμα δεν έχει 10 πλαίσια, αλλά έχει 12. Αν σκεφτούμε ότι το κάθε πλαίσιο είναι πλάτους 3,5 εκατοστών, τότε 12 πλαίσια επί 3,5 μας κάνουν 42. Συν 1 εκατοστό να περισσεύει από τη μία και από την άλλη, 43-44. Το πλάτος του πατώματος είναι 44 χιλιοστά. Εκατοστά, συγγνώμη. Φυσικά από τη μια και από την άλλη κυψέλη περισσεύει χώρος. Παραδείγματος χάρη εδώ περισσεύει χώρος. Πήρα 2 σανίδες και κάλυψα αυτό το χώρο ώστε τα μελίσια να είναι στεγανά. Εγώ έχω τροφοδότες οροφής. Ο τροφοδότης οροφής είναι για 10 κυψέλη. Εδώ είναι 12. Άρα λοιπόν έβαλα ένα πηχάκι εδώ για να καλύψετε το κενό. Τι έκανα πριν από 4-5 μέρες? Εδώ πάνω δεν είχε πληθυσμό. Πολύ λίγο. Πήρα 4 πλαίσια από άλλα μελίσια με γόνο σφραγισμένο και τα βάλα εδώ. Όπως βλέπετε υπάρχουν αρκετές μέλισσες, είτε γιατί τροφοδοτούνται με σιρόπι, είτε γιατί εκολάπτονται νέες μέλισσες. Θα ξαναβάλω γόνο ώστε το πάτωμα να γεμίσει. Έχω βάλει και πηχάκια με βασιλικά κελιά για να πάρουν τη μυρωδιά. Υπολογίζω ότι σε κάνα 10ημερο το επάνω πάτωμα θα είναι γεμάτο μέλισσες, γιατί θα ξαναβάλω, σας είπα, πλαίσια με γόνο, με σφραγισμένο γόνο. Οπότε θα ξεκινήσω την προσπάθεια για την παραγωγή βασιλικού πολτού. Αυτό το έχω δοκιμάσει άνοιξη. Όχι την άνοιξη που μας πέρασε, αλλά παλαιότερα. Έπαιρνε 120 κελιά
και τα γέμιζε βασιλικό πολτό. Δηλαδή έβγαζα 40-50 γραμμάρια βασιλικό πολτό τη φορά. Αυτή είναι η προσπάθεια που κάνω και θα δούμε τα αποτελέσματα τώρα στη δύσκολη εποχή. Λοιπόν, σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Να είστε καλά. Όποιος θέλει το δοκιμάζει. Είναι πολύ αποτελεσματική μέθοδος. Γεια σας.